είπαμε για τον πτωτικό άνθρωπο και τα σαμάρια του. Και για το κάθε του σαμάρι που εξωτερικά φορτώνεται και έχει όλες εκείνες τις ενέργειες, τις πράξεις, την δράση και κάθε τι που έρχεται από την προσωπική μας άσκηση της ζωής μας, των δυναμεών μας, δηλαδή τη δράση μας, είτε εσωτερική είτε εξωτερική, και από τις δυνάμεις της συνύπαρξης σε εμάς, στον κάθε ένα από εμάς. Εξωτερικά θα το κατανοούμε σαν σαμάρι, σαν σαμάρι που επάνω του φορτώνονται όλες αυτές οι πράξεις, η δράση και η αντίδραση της ζωής μας, από την κοιλιά της μάνας μας μέχρι και αυτή τη στιγμή που ο καθένας από εμάς μιλάει και ακούει. Εσωτερικά όμως το κάθε σαμάρι έχει 12 νόμους, έχει 12 προσωπία, έχει το κάθε ένα. Έχει 12 ισχυρούς υπηρέτες. Επομένως, όταν θα αναφέρομαι στους εσωτερικούς τυράννους, είναι αυτοί που εσωτερικά, σαν εσωτερικό κράτος, απαρτίζει, ολοκληρώνει το πεδίο του καθενός σαμαριού από αυτά που ο κάθε άνθρωπος ζει, βιώνει και έχει. Στα σαμάρια λοιπόν είδαμε, το πρώτο σαμάρι είναι το σαμάρι του τσακαλιού. Το πρώτο σαμάρι έχει 3 εσωτερικούς ισχυρούς τυράννους. Το οργικό εγώ, το νευρικό εγώ, το φιλόνικο εγώ. Έσκυψα, άνθρωπε, βαθιά, πολύ βαθιά και με πολλούς τρόπους. Σου έδειξα, σου μίλησα για τα σαμάρια σου. Έσκυψα βαθιά μέσα στον άνθρωπο και του αποκάλυψα αυτά που ήταν κρυμμένα μέσα του. Γιατί με πρόφαση πως δεν τα έβλεπε, όλο και βαθύτερα κρατούσε μέσα του τους τυράννους του, κρύβοντάς τους. Στην μελέτη που θα ακουστεί θα γνωρίσουμε τα σαμάρια και τους τυράννους μέσα στον κύκλο των ανθρώπινων δυνάμεων και θα διακρίνουμε πώς και με ποιο τρόπο ο κάθε άνθρωπος χρησιμοποιεί τις δυνάμεις του. Τις δικές του, τις προσωπικές του δυνάμεις. Όλα όσα θα μελετήσουμε θα τα δούμε μέσα από τα μάτια του φυσικού, δηλαδή μέσα από τα μάτια ενός ανθρώπου που βλέπει, κατανοεί, σκέπτεται, συμπεριφέρεται, εκφράζοντας το μεγαλείο της ψυχής ενός ανθρώπου που η λογική του είναι έκφραση της ψυχής του στο παρόν. Αλλά εφόσον όμως η ροή του λόγου μας το επιβάλλει, θα αναφερθούμε και σε άλλους λόγους, τους οποίους η ανθρωπότητα μέχρι σήμερα έχει γνωρίσει κομμάτια αυτής της ωραίας γνώσης που εδώ μιλάμε και θα παρουσιάσουμε. Αλλά και όλες οι θρησκείες ή πολλές θρησκείες του κόσμου έχουν διδάξει κομμάτια αυτής της γνώσης, άλλοτε άλλες δίνοντας μεγαλύτερη σημασία και άλλες μικρότερη. Για αυτή τη γνώση που σε λίγο θα μελετήσουμε έχει μιλήσει και έχουν μιλήσει πάρα πολλοί άνθρωποι της φιλοσοφίας στο πέρασμα των αιώνων. Έχει μιλήσει όμως και η σοφία του απλού ανθρώπου του κόσμου, αναλόγως τους λαούς, με αρκετές ρίσεις. Σχεδόν όλες οι θρησκείες του κόσμου, είτε το κατανόησαν είτε όχι, συμφωνούν και συναντιούνται διδάσκοντας ένα κοινό νόμο, ο οποίος είναι όμοιο, έλκει όμοιον.
και εκείνες οι θρησκείες που διδάσκουν ανώτερους νόμους έχουν στα ύψη των διδασκαλιών τους το νόμο όμοιο, έλκει όμοιο. Ίσως για τους περισσότερους ανθρώπους αυτός ο νόμος να είναι γνωστός σαν ο νόμος της ανταπόδοσης. Της ανταπόδοσης με διπλή ανταποδοτική δύναμη προς το καλό και προς το ανώτερο και προς το κακό ή και το τραγικά κακό. Άλλοι πάλι άνθρωποι ίσως να γνωρίζουν αυτό το νόμο σαν ό,τι σπέρνεις, αυτό θα θερήσεις. Αν σπέρνεις προβλήματα, ελπίζω να μην περιμένεις παράδεισο, προβλήματα θα θερήσεις. Αν σπέρνεις μίσος, πόνο, ελπίζω να μην περιμένεις παράδεισο, μίσος και πόνο θα θερήσεις. Αν τώρα εσύ σπέρνεις ψευτιές, θα θερήσεις τους καρπούς των ψεμάτων σου. Ίσως αργήσει λίγο. Θα έρθει. Μην αγωνιάς. Θα έρθει. Και αν πάλι σπέρνεις το καλό, θα λάβεις καλό. Και αν δίνεις αγάπη, αγάπη θα λάβεις. Και να σου εμπιστευτώ. Εάν σπέρνεις αγάπη και αν σπέρνεις αληθινά καλό, αν δεν λάβεις αγάπη, μα άνθρωπε μου είσαι. Το να είσαι αγάπη είναι ανώτερο από το να πάρεις αγάπη. Το να είσαι καλό είναι απείρως ωραιότερο από το να περιμένεις το καλό. Σε αρκετούς ανθρώπους ο νόμος αυτός ίσως να είναι γνωστός, μάχαιρα έδωσες, μάχαιρα θα λάβεις. Ή άρρωστο το δέντρο, άρρωστη η καρπή του. Καλό το δέντρο, καλή η καρπή του. Να το πούμε λίγο αναλυτικά. Ύπαρξη υγιή, καλή, άριστη, όμορφη, θεϊκή, ιερή, η καρπή το ίδιο. Ύπαρξη πλεονεκτική, ύποπτη, πονηρή, εγωιστική, ξερόλας, η καρπή το ίδιο. Πόνος παίρνεις, πόνο θα θερήσεις. Έτσι, μέσα σε όλους αυτούς τους ίδιους νόμους διδάσκεται στο νου και στην καρδιά των ανθρώπων ο ωραίος και ισχυρός νόμος της ανταπόδοσης. Ο νόμος της ανταπόδοσης βρήκε την πληρότητά του, την τελειότητά του, το ύψιστο μεγαλείο του στην παρουσία του Χριστού, που είπε «Λάβετε την θεότητά μου, λάβετε Πνεύμα Άγιο», που είπε «Λάβετε την χάρη μου, λάβετε δωρεάν και δώστε δωρεάν». Επανέρχομαι μέσα σε αυτούς τους νόμους, διδάσκεται στο νου και των ανθρώπων ο ωραίος και ισχυρός ο νόμος της ανταπόδοσης, καλλιεργώντας μέσα τους την διάθεση να κάνουν σωστή και καλή προς την θέλησή τους χρήση του νόμου. Να ακολουθήσει το ωραίο παράδειγμα όλων εκείνων των ανδρών και των γυναικών που έζησαν με υψηλό δείκτη πνευματικής αρετής και δίδαξαν και πραγμάτωσαν και χρησιμοποίησαν σε όλους τους χώρους τους αυτό εδώ τον υπέροχο νόμο. Όμοιο, έλκει όμοιο. Όμοιο ανήκει στην οικογένεια των όμοιων. Τον χρησιμοποίησαν θετικά, τον χρησιμοποίησαν θεϊκά και προς τον εαυτό τους, αλλά και προς τους συνανθρώπους τους, ακόμα και στις πλέον αντίξωες συνθήκες της ζωής τους, κάνοντας πάντοτε ωφέλιμα και καλά, μιλώντας, βοηθώντας, προσφέροντας, συμπονώντας, γινόμενη θυσία για τους συνανθρώπους τους, ακόμα
και προς εκείνους που τους κακομεταχειρίστηκαν. Όλα αυτά τα πέτυχαν αυτοί οι ωραίοι άνθρωποι, γιατί μέσα τους είχαν μία βαθιά πεποίθηση πως για το καλό που έκαναν ήταν σαν να έβαζαν βρύσες δύναμης μέσα στην ψυχή τους, ενδυναμώνοντας έτσι όλους τους χώρους τους, ενδυναμώνοντας όλο το ανθρώπινο είναι τους. Έτσι, αν το δέντρο σου, ο λόγος σου, που μέσα σου έχεις, είναι καλός, τότε όλοι οι καρποί θα είναι καλοί. Αν ο λόγος που μέσα σου έχεις είναι καλός, τότε η σκέψη σου θα είναι σκέψεις καλές. Οι εκφραζόμενοι λόγοι σου θα είναι λόγοι καλοί. Τα συναισθήματά σου, τα οράματά σου, η συμπεριφορά σου εσωτερική και εξωτερική, τα όνειρά σου, τα οράματά σου, η δράση και η αντίδρασή σου, η πνοή και η εκπνοή, η ατομικότητά σου, όλα τα του ανθρώπου σου, του είναι σου, θα εκφράζουν καλό. Αν για παράδειγμα το δέντρο της λογικής σου είναι καλής ποιότητας, τότε και οι καρποί της θα είναι καρποί λογικής ζωής και η ίδια ποιότητα θα εμφανίζεται σε όλες τις διαστάσεις σου. Κάποιοι ισχυριζόμενοι πως εκείνοι οι άνθρωποι που έδωσαν αγάπη και σοφία και καλοσύνη, κρατώντας την αγνότητά τους μακριά από κάθε μόλυνση, κρατώντας τον εσωτερικό τους εαυτό μακριά από τους τυράννους, που εδώ μιλάμε και που θα δούμε πιο κάτω, έχασαν και δεν πήραν τους καρπούς της αγάπης που έσπηραν. Με ρωτάνε γιατί να κάνουμε εμείς τώρα το καλό, γιατί να κάνουμε καλή χρήση αυτού εδώ του νόμου. Τέτοια ποιότητα λογισμών αποκαλύπτει, φανερώνει μισανθρωπιά, πτωτικό όνει, νου ήδη στη σκιά του κακού, εραστή της δυστυχίας. Ο πτωτικός άνθρωπος, ανεξάρτητα από το σαμάρι που ζει, στο βάθος, στην πεμπτουσία της, σε εισαγωγικά ιερότητάς του, είναι εραστής της δυστυχίας. Πτωτικός άνθρωπος είναι μέσα, βαθιά μέσα, έως το πιο επιφανειακό έξω, είμαι ουσιαστικά εραστής της δυστυχίας. Πτωτικός άνθρωπος είναι στο ναι και στο όχι του, εργάτης της προσωπικής δυστυχίας του. Υπαρξιακά γίνεται απώλεια, οντότητα απώλειας, και εξωτερικά αλίμονο σε όποιους βρεθούν στην προσωπική του ατμόσφαιρα, στην προσωπικότητά του, στο πεδίο των λόγων και των ενεργειών του, και δεν συζητάω για πιστεύω και ανώτερες καταστάσεις, να έχει εξουσίες, να έχει διοικητικές δυνάμεις, να έχει θεραπευτικές δυνάμεις ιατρικής, παιδείας. Καλύτερα αυτοί που τον πλησιάζουν να είχαν κρυφτεί όπου μπορούσαν πιο μακριά. Λοιπόν, βέβαια αγαπημένοι μου ακροατοί και αναγνώστοι για το βιβλίο, όλοι μας ξέρουμε πως οι μισάνθρωποι χαλούν και αποκτούν κακό εαυτό, έχοντας αμέτρητες δικαιολογίες για να φτάσουν στην απανθρωπιά τους. Σωστός, ακέραιος άνθρωπος ποτέ δεν χαλά, γιατί ξέρει βαθιά μέσα του πως δεν υπάρχει καμία δικαιολογία που να μπορεί να τον δικαιολογήσει. Έτσι οι μισάνθρωποι χαλούν με όλα. Έτσι ο αυθεντικός άνθρωπος δεν χαλάει από όλα. Δεν χαλάει. Τώρα αρκετοί φιλόσοφοι γνώρισαν και μίλησαν και έζησαν μέσα στο βάθος αυτού του υπέροχου νόμου. Όμοιο έλκει όμοιο. Σε ρωτώ, ποιος είναι εκείνος ο άνθρωπος ο οποίος πέταξε πάνω του, ψηλά από το κεφάλι του πέτρες
και κάθισε από κάτω γελώντας. Πηγαίνετε να πείτε σας παρακαλώ στον άνθρωπο αυτό πως οι πέτρες που πέταξε θα γυρίσουν σε αυτόν, θα τον χτυπήσουν με ισχυρή ορμή και θα είναι πολλές φορές βαρύτερες από όσο ήταν όταν τις πετούσε, γιατί θα φέρουν μαζί τους το βάρος την φορά της επιστροφής. Κάποιος από αυτούς τους φιλόσοφους λέει «Όμοιος, ομοίο, αΐ πελάζει». Και κάποιος άλλος «Αΐ των ομοίων Άγιοι Θεός προς τον ομοίων». Και πάμπολα άλλα όμοια αυτών έχουν κατά καιρούς εκφραστεί, τα οποία μιλούν, εισαγάγουν, δίνουν στον άνθρωπο την αυτή γνώση. Ο καθένας από το δικό του μετερίζει, ο καθένας με το δικό του τρόπο. Τον ίδιον αυτό νόμο συναντάμε και σε αρκετές ρίσεις από τη σοφία του απλού ανθρώπου του κόσμου. Μία από αυτές λέει μία από αυτές λέει όπως έστρωσες έτσι θα κοιμηθείς. Βέβαια. Άμα σπέρνεις γκρίνια, πού θα κοιμηθείς? Στα μετάξια. Άμα σπέρνεις δεν σε θέλω, δεν σε γουστάρω, δεν μ' αρέσεις, δεν με φτάνεις. Τι περιμένεις να σπράξεις? Καλώς ήρθες. Και πάλι, ο όμοιος τον όμοιό του αγαπά και η κοπριά τα λάχανα. Και πάλι, γκαβός, γκαβό αγαπά. Αυτός ο νόμος είναι ο τελευταίος και ο πιο ψηλός νόμος στο κοσμικό κύκλο που διέπει τη γη και τον άνθρωπο. Κατά συνέπεια, είναι και ταυτόχρονα και ο πρώτος νόμος όταν αρχίζεις να περπατάς τους κοσμικούς κύκλους και να μπαίνεις στους συμπαντικούς μεγάλους νόμους του πνεύματος. Είναι το ενδιάμεσο φράγμα, το ορόσημο που χωρίζει τους υψηλότερους πνευματικούς και συμπαντικούς νόμους από τους κατώτερους κοσμικούς φυσικούς νόμους και από τους παραφύση νόμους. Τις κατώτερες υποστάσεις. Όλα αυτά τα είπα και τα έγραψε εδώ, γιατί από αυτήν εδώ τη θέση, μέσα από τον νόμο όμοιο, και όμοιο, θα κάνουμε όλη την πιο κάτω μελέτη μας για τα σαμάρια και τους τυράννους τους, βλέποντας τον άνθρωπο μέσα του, το δέντρο του, δηλαδή την εσωτερική του ποιότητα, την υπαρξιακή του ποιότητα και τους καρπούς του που γεννιούνται από αυτά, τα γεγονότα της ζωής, εσωτερικά και εξωτερικά. Γιατί έτσι λέει ο λόγος, με λάμδα κεφαλαίο, έτσι δίδαξε ο Χριστός. Να βλέπεις το δέντρο από τους καρπούς του. Καλή η καρπή, καλό το δέντρο. Άρρωστη η καρπή, άρρωστο το δέντρο. Όλα όσα θα σου περιγράψω σε λίγο για τα σαμάρια και τους τυράννους του, θα στα αφανερώσω, θα στα μεταφέρω παρατηρώντας τον άνθρωπο και περνώντας την ματιά μας, τη ματιά του νου μας, μέσα από τον όμοιο, από τον νόμο, όμοιο, έλκει όμοιον. Εάν ψάξει κανείς και παρατηρήσει τις φιλοσοφικές, ιδεολογικές και θρησκευτικές αναζητήσεις του κόσμου, από τα βάθη των αιώνων μέχρι σήμερα θα διακρίνει την ύψιστη αυτή ανάγκη του ανθρώπου να γνωρίσει το αληθινό της ύπαρξής του μέσα του και να φτάσει στο γνώθι σε αυτόν όπως ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο, όπως ο αρχιτέκτονάς του τον δημιούργησε και όχι στο γνώθι αυτόν όπως ο κάθε ένας από εμάς δημιούργησε εμάς και τους γύρω από εμάς. Γιατί τραγικοί άνθρωποι εμείς, τραγικούς ανθρώπους θα χτίσουμε. Στρεβλοί άνθρωποι εμείς, στρεβλά θα διδάξουμε.
ακαθαρτοί εμείς εντός μας, θα μιλήσουμε και για την καθαρότητα, αλλά μαζί με αυτά που θα μιλάμε, θα ταΐζουμε και αυτά που δεν φαίνονται, αυτούς που μας κοινωνούν. Είναι πραγματικότητα και γεγονός ότι η μεγαλύτερη τέχνη και ταυτόχρονα η πιο δύσκολη επιστήμη είναι να γνωρίσει κάποιος τον εαυτό του για να φτάσει στο γνώτης εαυτόν του Θείου. Όλοι οι λαοί και όλοι οι άνθρωποι της γης προσπάθησαν να δώσουν απάντηση σε αυτό το ζήτημα, σε αυτό το ερώτημα. Τι είναι ο άνθρωπος και ποιος ο σκοπός του στην εδώ ζωή. Κοιτάζοντας τα του ανθρώπου, μέσα από τον νόμο, το βασικό νόμο όμοιο έλκει όμοιο, σε ό,τι είπα μέχρι σήμερα, είναι αλήθεια, στο βεβαιώνω, πως αυτή τη γνώση δεν έλαβα από κανέναν άνθρωπο, ούτε από βιβλία, ούτε από μυστικές τελετές, ούτε από αποκρυφά κείμενα, αλλά από την προσωπική μου εμπειρία που έζησα σε στιγμή χρόνου, από την ένωση ψυχής και της λογικής συνείδησης. Όταν η λογική του ανθρώπου αγγιχτεί αληθινά από την ψυχή και δει στα αλήθεια, η λογική δει, κατανοήσει, δει τον κόσμο σύμφωνα με το πώς η ψυχή βλέπει την πραγματικότητα της ζωής. Τότε η λογική ξέρει ότι δεν αξίζει να πονέσεις κανέναν άνθρωπο στον πλανήτη, να τον προσβάλλεις, να τον μειώσεις, ακόμα κι αν αυτός σου έχει κάνει τα έσχατα της κακίας. Το ξέρει. Μόνο έτσι βλέπει μετά τη ζωή. Ανατρέπονται όλα, αλλάζουν όλα. Δεν χρειάζεται τίποτα μετά. Ούτε δασκάλους, ούτε ποιητές, ούτε στοχαστές, ούτε μοντέλα ζωής, ούτε νομοθεσία για να είμαι καλός, δίκαιος, άγιος, ούτε το Θεό να με τρομάζει και μου πει αν δεν κάνεις παλιά άνθρωποι. Αυτό και εκείνο, ούτε τους θρησκόλους, τους χρειάζεται. Αυτά είναι, δεν χρειάζεται. Γιατί ξέρει τότε ότι οτιδήποτε ζει έξω από την αθανασία της αληθινής αγάπης που είναι απαλλαγμένη από μίση, από κακίες, από εμπάρες, από εχθρότητες, ξέρει ότι οτιδήποτε δεν είναι απαλλαγμένο, τότε αυτό βλάπτει την ψυχή, την ύπαρξη, το νου, το λόγο, το συναίσθημα, την ύπαρξη. Προσβάλλει, νεκρώνει. Περιφρονεί την θεϊκή διάσταση της αληθινής ύπαρξης του κάθε ανθρώπου, της ψυχής του. Παρακαλώ αυτά μην τα θεωρήσετε σαν ηθικομανία ή σαν έρωτα προς την καλή ηθική. Δεν είναι πράγματα αυτά τέτοια. Είναι κάτι περισσότερο. Είναι η αληθινή γνώση ότι ο άνθρωπος μόνο μέσα στον καλό χαρακτήρα τρέφεται, μόνο μέσα στον ωραίο νου οικοδομείται, μόνο στην διάβγεια της ειρήνης του πνεύματός του, του συναισθηματός του, μόνο όταν ο άνθρωπος είναι αληθινά υπηρέτης του καλού, ζει η ύπαρξή του. Πηγαίνετε εκεί έξω, στην κοινότητα, η γη είναι πολύ βαριά σήμερα και δείτε, εκατομμύρια ζουν όπως θέλουν, εκατομμύρια έχουν ό,τι θέλουν, δισεκατομμύρια απολαμβάνουν αγαθά. Αλλά αν δεν είναι οι υπηρέτες στα αλήθεια του καλού, είναι δυστυχισμένοι, οντότητες δυστυχισμένες, υπάρξεις άρρωστες, τραγικές, που τα σαμάρια που εγώ θα σας περιγράψω είναι ελάχιστο και παραδέχομαι τα σαμάρια με τον τρόπο που τα έχω γραμμένο. Είναι ένας τρόπος απλός για όλους, αλλά ταυτόχρονα λέω τα πιο απαλά πράγματα για να μην φανεί σε κάποιον, σε οποιονδήποτε απλό ή σπουδαίο άνθρωπο, να μην φανεί δυσβάσταχτη η γνώση αυτή. Και γνωρίζω ότι εκείνοι που θα εμβαθύνουν στον εαυτό τους θα αντιληφθούν μέσα από αυτά, θα ανοίξει μια οδός, μια δίωδος, θα βρεθούν στην εσωτερική εκείνη κατάσταση να αντιληφθούν και πόσα δεν είπα. Και πόσα δεν είπα.
Θα προσπαθήσω να αναπτύξω το θέμα μας με όσο το δυνατόν πιο απλό τρόπο μέσα από τον όρο Σαμάρια και η τυραννίτος, ώστε να φανεί πώς οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τις δυνάμεις τους ανεξαρτήτου πνευματικού επίπεδου, μορφώσεως, πλούτου ή οτιδήποτε άλλο χωρίζει τις ανθρώπινες τάξεις, πίστης, ιδεών. Για μια βαθύτερη κατανόηση και διευκόλυνσή σου, αγαπημένοι μου αναγνώστη, σου γράφω πως οι δυνάμεις στον άνθρωπο είναι όλοι οι χώροι του. Δηλαδή, στη δύναμη του ανθρώπου εντάσσονται όλοι οι χώροι του σαν δυνάμεις. Δηλαδή, δύναμη είναι η λογική του. Μια άλλη δύναμη είναι τα συναισθήματά του, τα αισθήματά του. Δύναμη είναι και το ελεύθερο της θέλησεώς του. Δύναμη είναι και τα οράματά του που έχει για τον εαυτό του και για τη ζωή. Δύναμη είναι και οι σκέψεις του. Δύναμη είναι και η ποιότητα των σκέψεών του. Δύναμη είναι το θετικό του. Δύναμη είναι το αρνητικό του. Δύναμη είναι και το θεϊκό του. Δύναμη είναι οι καλές του συνήθειες. Δύναμη είναι και οι κακές του συνήθειες. Δύναμη είναι οι λόγοι που από το στόμα του εξέρχονται. Δύναμη είναι όλες οι ικανότητες που διαθέτει εσωτερικά και εξωτερικά. Δύναμη είναι το αγαπάν. Δύναμη είναι το σώμα του. Δύναμη είναι η λατρευτική του ποιότητα. Δύναμη είναι η ικανότητά του να χαίρεται. Δύναμη είναι η ικανότητά του και η διάθεσή του να εργάζεται. Δύναμη είναι να ερωτεύεται. Δύναμη είναι η φαντασία του. Δύναμη είναι οι επιθυμίες του. Δύναμη είναι όταν αυτά κινούνται προς το καλό, προς το φυσικό κόσμο. Δύναμη είναι όταν κινούνται προς τον αρνητικό και κακό κόσμο. Δύναμη είναι όταν υπερβαίνουν τον διαδικό κόσμο και ο άνθρωπος λυτρώνεται και εκφράζεται ο θεϊκός άνθρωπος απαλλαγμένος από το άγχος της χαράς, ανάγκη για χαρά, και από το άγχος της λύπης, μήπως και λυπηθεί, και υπερβαίνει σε μια κατάσταση η οποία τον αναδεικνύει σαν άνθος ολόλαμπρο μέσα στη λαμπρότητα του Μαΐου, το καλύτερο μήνα της Άνοιξης. Δηλαδή είναι όλα αυτά που εντάσσονται στο εσωτερικό του ανθρώπου δυνάμεις και όλα εκείνα που με αυτά κάνει ο άνθρωπος εσωτερικά και εξωτερικά εκφράζει δυνάμεις. Όλα αυτά εντάσσονται στη δύναμη σαν δυνάμεις που είναι της ψυχής του ανθρώπου, που είναι η κατεξοχήν ανώτερη δύναμη του. Και η κατεξοχήν δύναμη του ανθρώπου, δηλαδή η ψυχή του, εντάσσει όλο τον εαυτό της, όλο το είναι της, με όλη τη δύναμή της, μέσα στην οντολογική ποιότητα που σαν άνθρωποι έχουμε. Η ψυχή σου, αν είσαι κακός άνθρωπος, εντάσσεται, δίνει τη θεϊκή της δύναμη μέσα στην κακότητά σου. Όσοι είναι αυτοί. Αν είσαι Άγιον, η ψυχή σου δίνει όλη την δονητική της δύναμη μέσα στην ποιότητα που σαν οντότητα έχεις. Γι' αυτό ένας άρρωστος νους αρρωσταίνει την ψυχή, το ιερότερο μέρος της. Ένας ωραίος νους δεν βοηθάει την ψυχή, είναι η υπηρέτης του ανώτερου που είναι η ψυχή. Η οντολογική ποιότητα που σαν άνθρωποι συμβαίνει να έχουμε, είτε καλή είτε κακή, είτε ανάμεικτη είτε ιδιαίτερη, όποια και αν είναι, προέρχεται από τα απόσταγμα του λόγου που μέσα μας έχουμε. Η ποιότητα από το απόσταγμα του λόγου μας μέσα μας, αυτό είναι το πραγματικό μας είναι. Αυτή η εσωτερική μας ποιότητα γίνεται να αλλάξει, όποια και αν είναι, μόνο στον εδώ χρόνο της ζωής μας, αλλάζοντας ολοκληρωτικά λόγο. Άνθρωπε μου, για να είσαι κακός, έχεις λόγο τέτοιον μέσα σου. Για να είσαι πόρνος, έχεις πορνικό λόγο μέσα σου. Και θα υπηρετήσεις αυτά, είτε το θες, είτε όχι. Για να είσαι Άγιος, είναι αδύνατον να είσαι καθαρόν, εάν οι λόγοι που έχεις μέσα σου και που υπηρετείς
εγώ είμαι αυτά. Καθορίζονται οι σκέψεις σου, τα συναισθήματά σου, τα αισθήματά σου. Καθορίζονται από τον λόγο που σαν οντότητα μέσα σου δέχτηκες, που σαν οντότητα μέσα σου υπηρετείς και εργάζεσαι. Ο λόγος καθορίζει όλες σου τις δυνάμεις, εσωτερικές και εξωτερικές. Ο Θεός σε δημιούργησε με τις δυνάμεις. Εσύ δίνεις την ποιότητα της δυνάμεις, στις δυνάμεις, σε όλες τις δυνάμεις. Αυτή η ποιότητα που μέσα σου έχεις καθορίζεται από το λόγο που σε τάισαν, που δέχτηκες, που εργάζεσαι κάθε στιγμή στη ζωή σου, που παίζεις απρόσεχτα, που εξέρχεται από το στόμα σου λόγος αηδιαστικός και θα υπάρξεις εσύ η ύπαρξη αηδίας. Και αν από το λόγο σου εξέρχεται και από την καρδιά σου και από το είναι σου και εσύ υπηρέτης λόγου ανώτερου ιερού, θα είσαι οντότητα ιερή, όσο κι αν κλωτσάνε οι δυνάμεις. Πάμε να δούμε τώρα το Σαμάρι και τους τυράννους του.